Είσαι άτομο με δημιουργικότητα και πάθος? Θέλεις να ξεκινήσεις την καριέρα σου στο χώρο της ομορφιάς? Τότε το δίπλωμα τεχνικού ομορφιάς και επαγγελματικού μακιγιάζ στο Cyprus College είναι αυτό που σου ταιριάζει. Το δίπλωμα είναι σχεδιασμένο για να καλύψει όλους τους τομείς του επαγγελματικού μακιγιάζ. Από τηλεόραση, θέατρο, φωτογραφία, μέχρι μόδα, styling και beauty content. Θα εκπαιδευτείς σε styling και φωτογραφίσεις για επαγγελματική παρουσία στα social media. Αισθητικό, νηφικό, καλλιτεχνικό μακιγιάζ, καθώς και μακιγιάζ για φωτογραφίσεις, τηλεόραση και θέατρο. Ημιμόνιμο μακιγιάζ, lash and brow lift, ονυχοπλαστική και nail art. Παράλληλα, θα διδαχθείς marketing και content creation, ώστε να χτίσεις τη δική σου επαγγελματική ταυτότητα. Το πρόγραμμα παρέχει πλήρη πιστοποιημένη κατάρτιση σε σύγχρονες εγκαταστάσεις, πλήρως εξοπλισμένα εργαστήρια και δυνατότητα για κρατική χορηγία. Οι καθηγητές μας είναι καταξιωμένοι επαγγελματίες από τον χώρο του μακιγιάζ, της φωτογραφίας, της μόδας και των media. Μεταφέρουν στην τάξη πραγματική τεχνογνωσία και δίνουν στους φοιτητές τα εργαλεία και τις επαφές για να ξεχωρίσουν επαγγελματικά. Είτε θέλεις να εξελιχθείς ως τεχνικός ομορφιάς, είτε ως make-up artist, το δίπλωμα σου δίνει όλα τα εφόδια για να χτίσεις την καριέρα σου στον χώρο της ομορφιάς, της μόδας και των media.